όλοι να είστε καλά. Σήμερα σας έχω ετοιμάσει μια καινούργια δραστηριότητα με τουβλάκια Lego. Προσοχή! Αν δεν έχετε τουβλάκια Lego, μπορείτε να συμμετέχετε στην δραστηριότητα, γιατί μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άλλου είδους υλικά. Για παράδειγμα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άλλα τουβλάκια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ανακυκλώσιμα υλικά όπως χαρτόνι, ρόλα ή ακόμα και πλαστελίνη. Ποια είναι λοιπόν η πρόκληση, στην οποία σας προσκαλώ να λάβετε μέρος και να δημιουργήσουμε μαζί και να κατασκευάσουμε. Να φτιάξουμε το δικό μας ζωάκι. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα σας δώσω κάποιες οδηγίες ή μάλλον κάποιες εικόνες, τις οποίες μπορείτε να αντιγράψετε ή να παραποιήσετε και να κάνετε τη δικιά σας κατασκευή. Αλλά επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας και να δημιουργήσετε τη δικιά σας κατασκευή χωρίς καμία από αυτές τις φωτογραφίες. Εγώ τώρα θα σας δείξω μια κατασκευή που έφτιαξα, μια γατούλα. Βλέπετε ότι είναι μικρή η κατασκευή μου, γιατί είχα μικρά τουβλάκια Lego και χρησιμοποίησα αυτά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι χρώμα θέλετε και ό,τι υλικό θέλετε, όπως σας είπα. Τώρα θα φτιάξουμε μαζί ένα σκυλάκι. Χρησιμοποιώ δύο μεγάλα πλατάκια. Θα πάρω ένα τετράγωνο για να κάνω το κεφαλάκι από το σκυλάκι. Το βάλω καλά. Θα του φτιάξω μία μουσουδίτσα. Θα βάλω δύο ματάκια. Τα αυτάκια του και το σώμα. Και είναι έτοιμο! Είδατε πόσο εύκολο ήτανε? Νομίζω ότι είστε πολύ πιο καλοί από μένα και θα φτιάξετε πολύ ωραίες κατασκευές. Ανυπομονώ να δω τις δικές σας κατασκευές, τις οποίες θέλω να μοιραστείτε μαζί μου με μια φωτογραφία. Ελπίζω να σας αρέσει η δραστηριότητα και να το διασκεδάσετε. Σας χαιρετώ!